γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κουραμπιεδάκια με βούτυρο φρέσκο, έτσι, εγωπρόβιο και αγελαδινό. Γίνονται πεντανόστιμοι, ακολουθήστε τη συνταγή μου γιατί θα σας τη δώσω και σε γραμμάρια και σε κούπες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 250 γραμμάρια αμύγδαλο, έτσι, το οποίο το έχω σπάσει στη μέση. Τώρα θα το καβουρδίσουμε λιγάκι για να νοστιμήσει. Στη φριτέζα αέρος θα το βάλετε στους 200 βαθμούς για 6 λεπτά. Εάν θέλετε να το βάλετε στο φούρνο, δεν έχετε φριτέζα αέρος, θα το βάλετε 180 βαθμούς για 6 με 7 λεπτά στον κανονικό φούρνο αντιστάσεις. Τα αμύγδαλά μου καβουρδίστηκαν, βλέπετε. Έχουν πάρει λίγο χρώμα, δεν θέλουμε παραπάνω, γιατί αν θα βάλετε παραπάνω θα σας πικρίζει. Λοιπόν, αφήνουμε στην άκρη, στον κάδο του μίξερ. Αν δεν έχετε τέτοιο μίξερ, μπορείτε να το κάνετε και με χειρός. Η κούπα που θα χρησιμοποιήσω είναι 250 γραμμάρια χωρητικότητας νερού, έτσι. Λοιπόν, θα βάλω μισή κούπα ζάχαρη ή 130 γραμμάρια. Θα αφήσω αυτό εδώ στην άκρη για να σας δείξω πώς μπορείτε να μετρήσετε σε κούπες το βούτυρο. Τι θα κάνετε, εδώ έχω 2,5 κούπες βούτυρο ανάμεικτο, εγωπρόβιο και αγελαδινό. Είναι καλύτερα να βάλετε ανάμεικτο γιατί με το εγωπρόβιο σκέτο γίνεται βαρύ. Λοιπόν, τι έχω κάνει, έχω κρατήσει το ένα παγωμένο και το άλλο το έχω λιώσει. Γιατί το κάνω αυτό, γιατί όταν θα χτυπήσουμε δεν θέλω να είναι ζεστό πολύ, έτσι. Οπότε, βάζω από το υγρό, συμπληρώνω δηλαδή. Λοιπόν, μία κούπα, δύο κούπες και το υπόλοιπο είναι η μισή. Θα ρίξω και το υπόλοιπο μέσα. Είναι 600 γραμμάρια το σύνολο. Θα το βάλω στο μίξερ μου και θα το χτυπήσω τουλάχιστον για 10 λεπτά. Στα 5 λεπτά, κοιτάξτε πως έχει γίνει. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε 2 βανίλιες, μία καλή τσιμπιά αλάτι και όπως θα είδατε έβαλα κρυσταλλική ζάχαρη και δεν έβαλα άχνη που βάζουν σχεδόν όλοι. Ο λόγος, όταν θα δοκιμάσετε έναν κουραμπιέ θα τον καταλάβετε. Συνεχίζω το χτύπημα για άλλα 5 λεπτά. Βλέπετε πως έχει γίνει. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα βάλω ένα ποτηράκι της ρακής 70 γραμμάρια ούζο. Έτσι, δεν θα βάλω μαστίχα χείου. Αν θέλετε να βάλετε μαστίχο χείου μπορείτε να βάλετε 2-3 δάκρυα. Αλλά επειδή καμιά φορά πικρίζει προτίμησα να βάλω ούζο. Βέβαια είναι προαιρετικό, όσο θέλετε το βάζετε, όσο θέλετε δεν το βάζετε. Όμως θα πρέπει να προσθέσετε νερό εάν δεν το βάλετε. Σε αυτό το σημείο θα βγάλουμε τον αυγοδάρτη, θα βάλουμε το φτερό. Έτσι, δεν χρειάζεται να κουράζουμε το μίξερ. Εδώ έχω ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα, είναι 7 γραμμάρια. Εντάξει. Μισό κουταλάκι του γλυκού αμμονία. Αν σας ενοχλεί δεν χρειάζεται να την βάλετε. Είναι προαιρετική. Και 7 κούπες αλεύρι, μαλακό ή για όλες τις χρήσεις. Είναι 7 κούπες αλεύρι, είναι 1050 γραμμάρια. Πάμε σε σιγανή ταχύτητα να χτυπήσουμε. Θέλουμε μία ζύμη η οποία θα είναι σαν υγρή άμμο, έτσι. Δηλαδή θα την πιάνετε και θα τρίβετε στα χέρια σας. Και σε αυτό το σημείο θα βάλουμε τα αμύγδαλα. Είμαστε έτοιμοι. Ο κουραμπιές έχετε υπόψη σας ότι είναι πολύ πιο εύκολος από ό,τι είναι το μελομακάρονο, έτσι. Λοιπόν, κοιτάξτε που σας είπα πως είναι, βλέπετε, είναι σαν υγρή άμμο. Πάμε να κόψουμε κομματάκια των 35 με 40 γραμμαρίων, είναι στη δική σας την κρίση και ανάψτε το φούρνο σας σε 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω.
Σε ένα ταψί έχω βάλει λαδόκαλα. Ο λόγος που έχω βάλει λαδόκαλα είναι ότι όταν ψηθούν δεν μπορείτε να τους ακουμπήσετε, θα σας διαλύσουν και θα πάθετε έγκαυμα. Οπότε αν δεν έχετε δεύτερο ταψί, η λαδόκαλα βοηθάει στο να μπορείτε να βγάλετε τη μία και να βάλετε την άλλη. Έτσι, χρησιμοποιήστε λοιπόν λαδόκαλα. Ο δεύτερος λόγος είναι καθαριότητα. Παίρνουμε ένα κομμάτι των 35-36 γραμμαρίων και κάνετε αυτό το πράγμα. Πιέζετε με τα δάχτυλά σας, κάνουμε ένα μικρό μπαλάκι, δεν πιέζετε όμως με τα χέρια σας γιατί υπάρχει περίπτωση η ζύμη να σας τριματιστεί και κάνετε αυτό. Βλέπετε? Μην μπείτε στη διαδικασία να κάνετε τρύπα στη μέση. Αυτά είναι τερτύπια των αρτοπιών για να παίρνει πάρα πολύ άχνη ζάχαρη, η οποία είναι πιο φθηνή από το βούτυρο και από τα υπόλοιπα υλικά. Εσείς που είστε στο σπίτι δεν χρειάζεται να το κάνετε. Όπως είδατε δεν έχω βάλει ούτε αυγό, δεν έχω βάλει ούτε μπέικινγκ. Δοκιμάστε τους και θα με θυμηθείτε. Όσοι τους έχουν δοκιμάσει έχουν πάθει την πλάκα τους και δεν αλλάζουν τη συνταγή. Αφήνετε χώρο, βλέπετε, μεταξύ τους, γιατί και θα πλώσουν αλλά και θα φουσκώσουν. Μόλις γεμίσει το ταψί θα ψήσετε στους 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω για περίπου 40 λεπτά ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Οι κουραμπιέδες μας είναι έτοιμοι, αλλά όπως σας είπα δεν τους ακουμπάτε. Έτσι, γιατί εάν τους ακουμπήσετε θα πάθετε έγκαυμα. Εάν κάνετε αυτό το πράγμα θα βγει το αλεύρι, το καυτό στο χέρι σας και θα καείτε. Τους αφήνετε να κρυώσουν όσο έχει. Αν θέλετε μπορείτε να τους βγάλετε και στον πάγκο σας για να βάλετε το άλλο ταψί. Λοιπόν, θα τους αφήσουμε να κρυώσει για να αχνίσουμε. Αφού τους αφήσαμε λοιπόν και κρυώσανε, μπορείτε να τους αχνίσετε με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι αυτός εδώ, κατευθείαν δηλαδή, δεν βάζετε τίποτα από πάνω. Θέλει λίγο δούλεμα βέβαια για να κολλήσει η άχνη επάνω. Έτσι κι αλλιώς όταν θα τους βάλετε στο πιάτο θα τους αχνίσετε ξανά. Βλέπετε? Και ο άλλος τρόπος είναι λίγο ανθό νερό, λίγο ψέκασμα, ένα ψέκασμα, δεν χρειάζεται παραπάνω. Εάν τους ψεκάσετε υπάρχει περίπτωση να σας υγρασιαστούν, οπότε προτιμότερο είναι να παιδευτείτε λιγάκι έτσι, να τους αχνίσετε όπως το κάνω εγώ, χωρίς υγρό, για να σας μείνουν και να μην νοτιστούν. Εντάξει? Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!